Είμαστε με τον Αντιδήμαρχο Τουρισμού και Επιχειρηματικότητας του Δήμου Μυτιλίνης, κύριο Νικόλαο Γιαννάκα. Ποιες είναι οι προτεραιότητες που θα θέσετε στο Δήμο Μυτιλίνης σε ό,τι έχει να κάνει με τις δικές σας αρμοδιότητες? Καταρχάς, για άλλη μια φορά να ευχαριστήσω τους πολίτες που με τίμησαν με την ψήφο τους και βρίσκομαι σε αυτή τη θέση τώρα, καθώς εννοείται και τον Δήμαρχο και όλη την ομάδα του συνδυασμού που μπορέσαμε και φτάσαμε σε αυτό το σημείο και μου ανέθεσαν αυτό το ρόλο. Θα προσπαθήσω να μην πω πολλά, γιατί ο σκοπός μας είναι να έχουμε το αποτέλεσμα μας ενδιαφέρει και όχι τόσο στη θεωρία. Αλλά η γενική γραμμή που θέλουμε να ακολουθήσουμε και οι προτεραιότητες που μπορώ να σας πω είναι ότι στο κομμάτι του τουρισμού έχουμε σίγουρα την ενημέρωση που πρέπει να γίνει και να συλλέξουμε όσο το δυνατόν περισσότερα και καλύτερα στατιστικά αποτελέσματα και στοιχεία των προηγούμενων ετών, ώστε να μπορέσουμε να τα φιλτράρουμε για να δούμε πώς μπορούμε να τα βελτιώσουμε. Ένα δεύτερο κομμάτι είναι το κομμάτι της προβολής που πρέπει να εστιάσουμε και να το αναβαθμίσουμε και να αναδειχθεί όσο το δυνατόν περισσότερο. Σίγουρα επίσης πρέπει να εστιάσουμε στα τοπικά μας προϊόντα και την ανάδειξή τους και την εξωστρέφειά τους, το οποίο αυτό είναι και από την πλευρά του τουρισμού αλλά και από την πλευρά της επιχειρηματικότητας, έχοντας πολύ καλούς συλλόγους και συνεταιρισμούς και επιχειρηματίες εδώ με πολύ καλά προϊόντα. Και να βελτιώσουμε το κομμάτι της πληροφόρησης από τους επιβάτες και τους τουρίστες που θα έρχονται στο νησί μας, καθώς και τις εγκαταστάσεις υποδοχής. Πρέπει να βελτιωθεί όλη η εικόνα της πόλης και του νησιού μας, όχι μόνο του δικού μας Δήμου. Πολύ σημαντικό για την ανάδειξη όλων αυτών είναι να έχουμε μια πάρα πολύ καλή συνεργασία και συντονισμό με το Δήμο Δυτικής Λέσβου, που ήδη είχε μια αντιδημαρχία τουρισμού που έχει κάνει αρκετά πράγματα και είναι σε ένα πολύ καλό επίπεδο, και με την περιφέρεια του Βορείου Αιγαίου, οπότε να μπορέσουμε όλοι μαζί συντονισμένα να κινηθούμε σωστά και να κάνουμε το βέλτιστο αποτέλεσμα για το νησί μας. Σε ό,τι έχει να κάνει με τον πυλώνα της επιχειρηματικότητας, πού θα εστιάσετε? Πολύ σημαντικό κομμάτι, θεωρούμε το κομμάτι της εκπαίδευσης του προσωπικού. Ειδικά στην κατηγορία του τουρισμού είναι κάτι πολύ σημαντικό, μιας και υπάρχει και έλλειψη προσωπικού, όπως έχετε δει τα τελευταία χρόνια. Και ταυτόχρονα, επειδή θέλουμε να το αναδείξουμε κι άλλο, όσο πιο καλή είναι η εκπαίδευση πάνω σε αυτό το κομμάτι, τόσο πιο καλό το αποτέλεσμα. Και εννοείται και σε όποιον άλλο κλάδο έχει ανάγκη. Ένα δεύτερο κομμάτι που είναι πολύ σημαντικό είναι τον τρόπο που θα βρούμε για να προσελκύσουμε νέες επενδύσεις και νέες επιχειρηματίες στο νησί. Γνωρίζοντας κιόλας ότι στο νησί υπάρχει ένα ποσοστό πάνω του 50-60% που κατά βάση είναι δημόσιοι υπάλληλοι, οπότε αυτό δείχνει το πρόβλημα της επιχειρηματικότητας στο νησί. Και γι' αυτό το λόγο θέλουμε να βελτιώσουμε αυτό και να φέρουμε νέους επιχειρηματίες και να βελτιωθεί και το ποσοστό αυτό. Αυτονόητο θεωρείται να γίνουν συναντήσεις με όλους τους αρμόδιους που έχουν σχέση με την επιχειρηματικότητα, συλλόγους, φορείς, επιχειρηματίες, αγρότες, για να μπορέσουμε να δούμε πού είναι τα προβλήματα, τι μπορούμε να βελτιώσουμε ο καθένας από την πλευρά του. Και εννοείται, όπως είπα και πριν, να αναδείξουμε όσο το δυνατόν το τοπικό προϊόν που είναι πάρα πολύ δυνατό και να βοηθήσουμε στην εξωστρέφειά του. Αυτά όλα παράλληλα, πάλι με μια πολύ καλή συνεργασία με την περιφέρεια, που κατά βάση στην επιχειρηματικότητα προέρχονται από εκεί η χρηματοδότηση και τα κονδύλια, και σε συνεργασία πάντα με την Δυτική Λέσβο, έχοντας ένα προορισμό που είναι η Λέσβος, και άσχετα αν θεωρούμαστε δύο δήμοι, όλο το σκεπτικό πρέπει πάντα να είναι σαν ένα νησί, ένας προορισμός. Δεδομένου ότι είστε πρόεδρος στο Σύλλογο Εστίασης Ασπίδα, θα ήθελα να μας πείτε πώς κινήθηκαν τα μαγαζιά φέτος τα Χριστούγεννα. Με αφορμή την ερώτηση που μου κάνετε, να συμπληρώσω κιόλας ότι η Τουρκία είναι από τους βασικούς άξονες τουριστικούς αυτή τη στιγμή στο νησί μας. Οπότε θέλει δική μου ερημνά και να προετοιμαστούμε εγκαίρως, να κάνουμε τις σωστές κινήσεις για να μπορέσουμε να κρατήσουμε αυτόν τον τουρισμό και να τον αυξήσουμε κιόλας. Πρόσφατα κιόλας είχα πάει στην τουριστική έκθεση της Σμύρνης σαν εκπρόσωπος της εστίασης αλλά και σαν μελλοντικός πλέον του Δήμου, που από εκεί είδαμε ότι υπάρχει μια πολύ καλή ζήτηση και ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για τη Λέσβο σαν τουριστικό προορισμό. Στόχος μας είναι να εστιάσουμε να αυξηθεί σε μήνες η τουριστική σεζόν μας και να μπορέσουμε να τους φέρουμε και άλλους μήνες που δεν έχει τόσο πολύ ζήτηση το νησί. Αυτό το είδαμε τώρα πρόσφατα με τις γιορτές των Χριστουγέννων, που ήρθανε αρκετοί από την Τουρκία
Και λόγω αυτού βοήθησε και τις γιορτές και την κίνηση στην εστίαση. Είναι κάτι πολύ σημαντικό. Θα το κυνηγήσουμε όσο μπορούμε, ώστε στο τέλος της σεζόν να έχουμε ένα θετικό πρόσημο και η εμπειρία τους να έχει αφήσει πολύ καλά σχόλια, ώστε να πολλαπλασιαστεί περισσότερο στο μέλλον αυτό το κομμάτι του τουρισμού.